Καλώς ήρθατε σε άλλη μία ανάλυσή μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που κυριολεκτικά μεταμορφώνει τον τρόπο που λειτουργούν τα ξενοδοχεία. Θα εξετάσουμε ένα εργαλείο που ονομάζεται Νέστορας. Αν έχετε ποτέ νιώσει ότι η καθημερινή επικοινωνία στο ξενοδοχείο είναι απλά χαοτική, λοιπόν, αυτή η ανάλυση είναι για εσάς. Στόχος μας, να δούμε πώς μπορούμε να περάσουμε από τον πανικό σε μια απόλυτα ψηφιακή και ήρεμη ροή εργασίας. Για να καταλάβουμε το πρόβλημα, ας φέρουμε όλοι στο μυαλό μας την εξής γνώριμη σκηνή. Είναι ώρα αιχμής στη ρεσεψιόν. Έχετε τηλέφωνα που χτυπούν ασταμάτητα, επισκέπτες να περιμένουν όρθιοι με τις βαλίτσες τους απλά για να ρωτήσουν πού είναι το σπα και την ίδια στιγμή αδιάβαστα μηνύματα στην οθόνη και βιαστικές σημειώσεις σε post-it. Είναι, κυριολεκτικά, η απόλυτη συνταγή για στρες. Η πραγματική πρόκληση εδώ δεν είναι το πώς θα απαντήσουμε σε μια ερώτηση, αλλά το πώς αυτή η πληροφορία δεν θα χαθεί μέσα σε όλο αυτόν τον πανικό. Αλλά πώς θα σας φαινόταν αν αυτός ο βομβαρδισμός πληροφορίας γινόταν παρελθόν? Τέρμα οι κλήσεις για το παραμικρό, τέρμα τα χαρτάκια που χάνονται και οι προφορικές οδηγίες του τύπου «Θυμήσου να πεις στην καμαριέρα για το δωμάτιο 204». Εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι ο Νέστορας, προσφέροντας μια απίστευτα ήρεμη, δομημένη λύση. Μιλάμε για έναν ψηφιακό βοηθό που αναλαμβάνει να φιλτράρει τον πρώτο όγκο επικοινωνίας σε συνδυασμό με ένα κέντρο ελέγχου που δίνει στο προσωπικό τον απόλυτο έλεγχο. Είναι για απόλυτη γέφυρα μεταξύ του πελάτη και της ομάδας σας. Ουσιαστικά, πώς δουλεύει όλο αυτό το σύστημα? Είναι πολύ απλό και απόλυτα παραμετροποιήσιμο. Αποτελείται από δύο ξεκάθαρα μέρη. Πρώτον, έχουμε τον δημόσιο βοηθό, ο οποίος βρίσκεται στο site του ξενοδοχείου και μιλάει απευθείας με τους πελάτες. Και δεύτερον, υπάρχει το κέντρο ελέγχου. Αυτό είναι αυστηρά μόνο για το προσωπικό. Το κοινό δεν έχει καμία απολύτως πρόσβαση εκεί. Είναι το μέρος όπου όλα τα αιτήματα μπαίνουν σε μια πεντακάθαρη εσωτερική σειρά προτεραιότητας. Στην πράξη τώρα, το σύστημα είναι αρκετά έξυπνο ώστε να ξεχωρίζει με ποιον μιλάει. Ας πούμε ότι έχουμε έναν ανώνυμο επισκέπτη στο site που απλά χαζεύει και ρωτάει για το πάρκινγκ. Το σύστημα τον εξυπηρετεί άμεσα. Τώρα, τι γίνεται με τον πελάτη που ήδη μένει στο ξενοδοχείο? Μέσα από μια προαιρετική σύνταση, το σύστημα καταλαβαίνει ποιος είναι. Οπότε, αν αναφέρει ότι στάζει το κλιματιστικό, η αναφορά δένει αυτόματα με τον αριθμό του δωματίου του. Σκεφτείτε πόσο χρόνο γλιτώνει αυτό στην ομάδα συντήρησης. Και εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον το κομμάτι της διαλογής. Φανταστείτε κάποιον να ρωτάει «Τι ώρα κλείνει ο μπουφές του πρωινού?» Παλιά, αυτό θα σήμαινε ένα ακόμα τηλεφώνημα στη ρεσεψιόν. Τώρα, ο ψηφιακός βοηθός αναγνωρίζει ότι πρόκειται για μια απλή ερώτηση ρουτίνας. Αντλεί την πληροφορία από την εγκεκριμένη βάση δεδομένων του ξενοδοχείου και απαντά επί τόπου. Τέλος. Καμία διακοπή στο προσωπικό, κανένα άνοιγμα καρτέλας. Δεν χρειάζεται κάθε απλή ερώτηση να γίνεται επίσημο αίτημα. Βέβαια, όταν ένας επισκέπτης χρειάζεται όντως κάτι χειροπιαστό, ας πούμε έξτρα πετσέτες, η διαδικασία αλλάζει. Εδώ, το σύστημα μαζεύει γρήγορα τα στοιχεία του δωματίου, δημιουργεί αμέσως μια οργανωμένη κάρτα αιτήματος και την προωθεί. Που κατευθείαν στην οθόνη του τμήματος καθαριότητας. Εκείνοι το βλέπουν, το αναλαμβάνουν και τελειώσαμε. Ούτε τηλέφωνα στη ρεσεψιόν, ούτε ασύρματοι να φωνάζουν διαδρόμους, απλά, καθαρά και γρήγορα. Και κάτι πολύ σημαντικό, το σύστημα ρωτάει μόνο όσα πραγματικά χρειάζεται για να κάνει τη δουλειά του. Ένα όνομα, πώς να επικοινωνήσουμε μαζί του, τι ακριβώς θέλει, το δωμάτιο και μια σύντομη περιγραφή του προβλήματος. Αυτό είναι όλο. Δεν ταλαιπωρεί τον πελάτη με τεράστιες φόρμες και περιττά προσωπικά δεδομένα. Σκοπός μας είναι να λύσουμε το πρόβλημα του επισκέπτη γρήγορα, όχι να του κάνουμε ανάκριση, σωστά? Και πάμε τώρα να δούμε τη μαγεία από την πλευρά του προσωπικού. Αντί να προσπαθείτε να αποκρυπτογραφήσετε προφορικές οδηγίες του αέρα, ανοίγετε το κέντρο ελέγχου και η απόλυτη τάξη. Βλέπετε πεντακάθαρες κάρτες. Με μια ματιά ξέρετε την κατηγορία του αιτήματος, ποιο είναι το πρόβλημα, πού βρίσκεται και το κυριότερο, σε τι στάδιο είναι. Εκκρεμεί. Το είχε αναλάβει κάποιος ή έχει ήδη λυθεί? Όλα σε μία μόνο οθόνη. Και αυτή η τάξη δεν αφορά μόνο τη ρεσεψιόν. Επεκτείνεται σε κάθε τμήμα του ξενοδοχείου. Η ρεσεψιόν παρακολουθεί χωρίς να αγχώνεται. Η καθαριότητα ξέρει ακριβώς πού να πάει και πότε. Η συντήρηση έχει γραπτό στο πρόβλημα του δωματίου. Ο θυρωρός οργανώνει τα ταξί χωρίς λάθη. Και το καλύτερο, η διεύθυνση βλέπει μοτίβα. Αν 3 δωμάτια αναφέρουν πρόβλημα στο Wi-Fi στον ίδιο όροφο, το βλέπετε άμεσα. Έτσι, από εκεί που απλά αντιδρούσατε στα προβλήματα, πλέον τα προλαβαίνετε.
Ας δούμε όμως και ένα πιο ιδιαίτερο σενάριο. Τι γίνεται αν ο πελάτης ζητήσει κάτι που απαιτεί έγκριση, όπως ένα late checkout? Εδώ το σύστημα είναι πολύ ξεκάθαρο. Δεν υπόσχεται πράγματα που δεν μπορεί να τηρήσει. Ο βοηθός απλά ενημερώνει ευγενικά τον πελάτη για την πολιτική του ξενοδοχείου και κρατάει το αίτημα. Η τελική έγκριση, το τελικό ναι ή όχι, δίνεται πάντα από έναν άνθρωπο στη reception. Και αυτό, νομίζω, είναι ίσως το πιο κρίσιμο στοιχείο που πρέπει να κρατήσουμε. Ο Νέστορας απλά κάνει την μεταβίβαση της πληροφορίας. Οργανώνει το χάος. Όμως το προσωπικό παραμένει απόλυτα υπεύθυνο για την εκτέλεση και την προτεραιοποίηση. Το σύστημα δεν εκτελεί μόνο του αιτήματα και δεν δεσμεύεται για συγκεκριμένους χρόνους απόκρισης. Είναι εκεί για να σας βοηθήσει, να σας λύσει τα χέρια, όχι για να πάρει τον έλεγχο από τους ανθρώπους που τρέχουν το ξενοδοχείο. Τώρα, επειδή μιλάμε για φιλοξενία, ξέρουμε καλά ότι οι επισκέπτες μας έρχονται από όλο τον κόσμο. Η πολυγλωσσική υποστήριξη εδώ είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Σκεφτείτε έναν πελάτη να γράφει το πρόβλημά του στη μητρική του γλώσσα, ο βοηθός να το καταλαβαίνει τέλεια και η κάρτα στο κέντρο ελέγχου να εμφανίζεται στο προσωπικό, στα ελληνικά ή στα αγγλικά, ανάλογα με το πώς δουλεύετε. Καταργεί εντελώς το άγχος της συνεννόησης και σώζει απίστευτο χρόνο. Υπάρχουν επίσης και κάποιες πολύ ωραίες προαιρετικές προσθήκες που μπορείτε να ενεργοποιήσετε. Για παράδειγμα, φωνητική εισαγωγή. Είναι φανταστικό για τον επισκέπτη που περπατάει φορτωμένος με βαλίτσες και απλά θέλει να επαγορέψει ένα γρήγορο μήνυμα. Ή η λειτουργία αναζήτησης κατάστασης, όπου ο πελάτης ρωτάει «Τι γίνεται με το ταξί που ζήτησα» και το σύστημα του απαντά αμέσως διαβάζοντας την κατάσταση απευθείας από το κέντρο ελέγχου. Όμως, ας είμαστε ρεαλιστές. Για να δουλεύσουν όλα αυτά άψογα, χρειάζεται λίγη δουλειά από τη δική σας πλευρά στην αρχή. Ο ψηφιακός βοηθός είναι τόσο έξυπνος όσο οι πληροφορίες που του δίνετε. Χρειάζεται να ταΐσετε το σύστημα με σωστές περιγραφές υπηρεσιών, στοιχεία επικοινωνίας και ξεκάθαρους κανόνες. Αν το στήσετε σωστά από την αρχή, το σύστημα δεν θα αυτοσχεδιάσει ποτέ και δεν θα δώσει ποτέ λάθος πληροφορίες. Οπότε, για να το συνοψίσουμε, ποιο είναι το πραγματικό κέρδος για τη διοίκηση και τους ιδιοκτήτες? Με μια λέξη, ξεκάθαρη εικόνα. Όταν έχεις πλήρη ορατότητα του τι συμβαίνει, μειώνεις κατακόρυφα τα χαμένα αιτήματα. Δεν υπάρχουν πια δικαιολογίες του τύπου «δεν μου το είπε κανείς». Ο συντονισμός ανάμεσα στα τμήματα γίνεται αρμονικά. Είναι κυριολεκτικά η μετάβαση από τη διαχείριση του καθημερινού πανικού σε μια λειτουργία απόλυτα επαγγελματική και ήρεμη. Και φτάνουμε στο κλείσιμο. Ακούγοντας όλα αυτά, το ερώτημα που προκύπτει νομίζω είναι ένα. Είστε έτοιμοι να αφήσετε πίσω τον χαμό της ρεζεψιόν και να περάσετε σε μια ήρεμη, απόλυτα δομημένη ψηφιακή ροή? Η σωστή οργάνωση της πληροφορίας σε καθαρές ψηφιακές κάρτες πραγματικά μπορεί να αλλάξει ριζικά το πώς νιώθει η ομάδα σας, αλλά και οι ίδιοι επισκέπτες σας. Σκεφτείτε το. Μέχρι την επόμενη ανάλυση μας, σας εύχομαι να έχετε μια πιο οργανωμένη μέρα.